Πόσο να έχω σου εδώ. Γιώργη, Γιώργη. Ξεκούπεσε. Γεια σου εδώ, ναι. Ξεκούπεσε το τότε. Δέστον. Τον μένει. Όχι άλλο κοριές, δεν έχω βίντεο εγώ ρε, τώρα θα δεις. Δεύτερο παζάρ. Ωραία, εσύ που λέει το μηδενίκιο για. Τώρα μια απότομη δεν πιστεύω να την δω και ξαφνώς και τίποτα. Πολύ μπλε. Με τα αριστερό παζάρ. Με τα αριστερό. Εγώ πιστεύω και καλό και τώρα. Και ήρθα και τώρα στόσο, έχεις κάνει το πόσες ώρες εδώ. Τι σε ρενεύεσαι. Τι λέει Αλέκ. Τι λέει. Εντάξει, δεν έκανες διατός ρε. Θα φάει μπουνίδι ρε μάγα. Έχασε θα φάει μπουνίδι πριν. Εγώ συνεχίζω να ξέρεις, μόνο να το γράψω για να μην έχει τίποτα. Το έχει πάρει την τσέπη του κάτω το παντελόνι ρε. Τα γρήγορα η ίσια. Κοίτα μη φύγεις θα φάσεις μπουνίδι Έλα κάτι τουλάχιστον το πείτε μου το γράψεις θα μπα. Δεν πήρα το έχει ρε. Τι κάνεις όσο αυτό. Είναι του βλέπει, αυτά είναι. Να το πουλήσω αυτό το βίντεο. Σε κορυδεύει απότομη, Γιώργη, απότομη. Γιώργο. Κάτσε να κάνω κατά εδώ ρε. Όχι Γιώργο, παπά, Γιώργη, συσία. Όχι ρε Γιώργη, κάτσε ρε, γύψη ρε. Τον έχει κόψει ο Γιώργη. Το μαλάκα ρε, με το μαλακάκι. Γιώργη, κάτσε ρίσκος ρε, δεν είναι καλά. Πάλι μαζί, εντάξει. Γιώργο, πέσεις. Αλλά Γιώργη. Θα τρόπο να κάνεις μαλακάκι. Γιώργη! Εντάξει, το έγραψε, εντάξει. Και ο άλλος δεν καταλάβω και εδώ. Αλλά δεν γίνομαι κι εγώ έτσι πάνω και εμένα, είχα το Μα γιατί τι κρύβε, εγώ τον Αλεξάνδρο τραβήξαμε. Εγώ ακόμα, εγώ πάει και γίνει τίποτα. Το αφήνω πάει γίνει. Κάτω το αποθηκεύσω, άμα το αποθηκεύεις δεν γάμισε Γιώργια.